Γεια σας, είμαι ο Βαγγέλης. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάχνετε προγράμματα χρησιμοποιώντας το Visual Basic. Θα σας δώσω το link για να μπορείτε να το κατεβάσετε. Αφού το καταστήσετε, δεν θα σας έχει, πώς το πω τώρα, σύντομα στην επιφάνεια εργασίας όπως εμένα. Θα πρέπει να το ψάξετε στο μενού ενάρξης. Σε έναρξη να γράψετε Visual Basic, μπορείτε να μεταφέρετε σε επιφάνεια εργασίας αν θέλετε. Όσοι έχουν Windows 8 και δεν έχουν κάποιο πρόγραμμα όπως Start 8 ή το Classic Shell για να έχουν το κουμπί κάτω αυτό, μπορούν να πάρουν το δίκτυο πάνω, να βγουν στο Search, να γράψουν εδώ πέρα Visual Basic. Αυτό. Λοιπόν, ανοίγουμε το Visual Basic, πατάμε New Project και λέγουμε Windows Form Application. Λοιπόν, δίνουμε test παράδειγμα τι θέλουμε. Αυτό είναι test 1 γιατί θα είναι το πρώτο δοκιμαστικό πρόγραμμα που θα κάνω για το κανάλι μου. Πατάμε πάνω μια φορά, το ονομάζουμε όπως θέλουμε. Hello παράδειγμα, θα το ονομάσω γιατί θα το βάλω πάνω σαν κουμπί και να σου βγάζει μήνυμα high και τέτοια. Όταν θα βγάλω τα κουμπιά αυτά τα mini box και το maximus box, βάλω start position εδώ πέρα, να πατήσω να φτάνω στη μέση της οθόνης. Λοιπόν, icon θα αλλάξω. Icon μπορείτε να βρείτε στο iconarchive.com. Μπορείτε να βρείτε ό,τι θέλετε, γελιστικά ό,τι θέλετε. Θα γράψω high για να βλακεία. Δεν βάζω ό,τι θέλετε από αυτά, δεν πειράζει. Πάρω αυτό. Download icon. Λοιπόν, πατάτε εδώ πέρα, icon. Βάζετε το icon για κατεβάσει όποιο θέλετε. Πάμε λίγο πάνω και στα maximus box, αυτά δεν τα βρείτε κάπου. Όχι, δεν είναι εδώ. Maximus box false, minimize box false. Θα μπει το Play My Project. Αλλάξει αυτό το εικονίδιο, οπότε μόλις αποθηκεύσει το πρόγραμμα να μην έχει αυτό το εικονίδιο. Έχει το εικονίδιο το οποίο θέλετε εσείς που έχετε κατεβάσει. Αυτό θέλω. Έχω κατεβάσει εγώ, έχω κατεβάσει και αυτό. Όπως θέλει ο καθένας, βάζει. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Στο μικρύνουμε λίγο. Στο ένα κουμπί. Βγάλουμε στο τέλος, δεν υπάρχει ένα πρόβλημα. Ονομάσω click here. Λοιπόν, μπαίνω εδώ play font, πατάω εδώ πέρα. Βάζω bold 12 για να γίνει πιο μεγάλο. Μπορείτε να το αλλάξετε και τη γραμματοσυρά αν θέλετε. Να βάλετε αυτή για παράδειγμα. Πάρετε διπλό κλικ πάνω του και θα βάλετε αυτό στο λόγο. Να εμφανίζει ένα μήνυμα που έχει high, θα γράψετε MSG box, βάλετε αγγείλη, βάλετε δύο διπλούς τόνους και ανάμεσα στους τόνους θα γράψετε high. Λοιπόν, ας το δοκιμάσουμε. Πατάμε εδώ πέρα που λέει debug, ή άλλως πάμε F5, πάμε click here να δοκιμάσουμε. Λέει high, αυτό. Μετά από το high μπορούμε να κλείνει το πρόγραμμα. Close. Τους κώδικες μας το προλαβαίνετε, μη σας νοιάζει, θα τους ανεβάσω. Αυτούς δηλαδή θα τους βάλω στο description. Λοιπόν, σαν debug, click here, high, ok. Μπορείτε επίσης να, να φορτώσω μια σελίδα. Αυτό είναι μεγάλος ο κώδικας, ένας κώδικας που έτσι μου ήρθε τώρα. Θα σας δοθεί στο description πώς να κατεβάσετε, πώς να το βάλετε. Κάνετε system.diagnostics.process.start αγγείλιες, διπλωτώνω, διπλωτώνω. Στη μέση σελίδα που θέλετε να βάλετε, βάζετε το Google. Να σκουπίσει πίσω μου. Λοιπόν, το δοκιμάζουμε.
αν θέλετε να αλλάξετε κάτι, μπαίνετε στο My Project, να αλλάξετε κάτι, το όνομα του προγράμματος μπαίνετε στο My Project, το όνομά του πάνω Hello. Μπαίνετε, θα δοκιμάζετε παράδειγμα. Να άλλο και αυτό που λέγεται test 1. Αυτό είναι το Google. Μπορείτε να το αλλάξετε πάλι που θέλετε εσείς. Θα σας δείξω πως το αποθηκεύετε. Πατάτε εδώ πέρα. Σε volumes πατάτε Ctrl, Shift και S. Πάτε Save. Και μπαίνετε. Λοιπόν, My Documents. Μετά και να φάμε το στα ελληνικά. Visual Studio. Projects. Test 1. Πάλι test 1. Bin. Debug. Hello. Αυτό εδώ πέρα. Και test 1 της λίστας. Θα το κάνω copy. Πώς να φάει εργασία για να φαίνεται πιο ωραίο. Το ανοίγουμε. Πάμε click here. Hi. Hello. Θα ανοίγει το Google. Και κλείνω μόνο του. Αυτό. Γεια σας από μένα. Ήθελα πάρα πολύ να κάνετε subscribe στο κανάλι μου για να μας άρεσε το βίντεο. Αυτό. Γεια σας.